Επικοινωνία 94 FM. Καλημέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα Μεγάλο Σάββατο, η τελευταία ημέρα της Μεγάλης Εβδομάδας, περιμένοντας όλη τα μεσάνυχτα την Ανάσταση του Χριστού με το μήνυμα της ευκαιρίας του ανθρώπου να νιώσει την αναγέννηση μέσα του, αγαπώντας αλλά και συγχωρώντας τον συνάνθρωπο. Είναι η εκπομπή Ποίηση στην εποχή της εκποίησης, μια εκπομπή της ομάδας των ποιητών μας, και είστε συντονισμένοι στον φιλόξενο σταθμό Επικοινωνία 94 FM. Ξεκινήσαμε ήδη πριν 2 λεπτά με ένα πανέμορφο ωραίο κομμάτι σόλο κιθάρα. Στο μικρόφωνο η Αγάθη Ρεβίθη, στην επιμέλεια ήχου ο Βαγγέλης Παπάς. Επικοινωνήστε μαζί μας στο τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού 210 27 59 200 και 27 59 300. Να πούμε ότι τα ενδιάμεσα μουσικά ακούσματα, όπως και η έναρξη, όπως ακούσατε, είναι θέματα σόλο κιθάρας από τον Δημήτρη και Λεωνίδα Καλογερά. Όμως, δεν είμαι μόνη μου, κοντά μας, που πραγματικά με πολύ μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε μια υπέροχη εκπρόσωπο της τέχνης, έναν άνθρωπο που τον γνωρίζω αρκετά χρόνια και θα ήταν η πιο κατάλληλη για σήμερα, για το Μεγάλο Σάββατο, να συζητήσουμε μαζί της. Καλημερίζω την ηθοποιό Κατερίνα Γκατζόγια. Μια γλυκιά καλημέρα και από μένα. Είμαι πολύ συγκινημένη που είμαι εδώ σήμερα μαζί σου και επίσης διπλά συγκινημένη γιατί είπες ότι χαίρεσαι που αυτή τη συγκεκριμένη μέρα είμαι εδώ. Αυτό με τιμά διπλά και με ταπεινότητα ξαναλέω ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά να ευχηθώ και εγώ σε όλους τους ακροατές. Καλή Ανάσταση και κατάνοιξη ψυχών, μη μόνο αυτή την εορταστική μέρα, αλλά πάντα, γιατί η Ανάσταση και Πάσχα είναι κάθε μέρα. Δίπλα μου, ένας καλός φίλος της εκπομπής, καλημερίζω τον Στέλιο Παγουλάτο από το χώρο της μουσικής. Να καλημερίσω και εγώ όλους τους ακροατές του Επικοινωνία FM
και να ευχηθώ καλή Ανάσταση. Κατερίνα, πες μας λίγο για ό,τι ακούμε σήμερα. Σήμερα ακούμε το Δημήτρη Καλογερά, ο οποίος σπούδασε κιθάρα με τον Γιώργο Κερτσόπουλο, ο οποίος είναι κατασκευαστής κιθάρας, δάσκαλος κιθάρας, εφευρέτης των μαθηματικών αναλογιών της κιθάρας, ο Γιώργος Κερτσόπουλος δηλαδή. Η κιθάρα που ακούμε και στα δύο κομμάτια, και στον Κεμάλ και στον Ονό, είναι πεντάλ κιθάρα από το Δημήτρη Πεγμένη, μαζί με παραδοσιακή κλασική κιθάρα από το γιο μου τον Λεωνίδα, ο οποίος είναι μαθητής του Γιάννη Θεοδόρου. Τι θα έλεγες να συνεχίσουμε και να απαγγείλεις με το μοναδικό τρόπο που το κάνεις κάθε φορά τους πόνους της Παναγιάς Κώστα Βάρναλη? Βεβαίως. Πού να σε κρύψω, γιώκα μου, να μη σε φτάνουν οι κακοί? Σε ποιο νησί του ωκεανού, σε ποια κορφή ερημική? Δεν θα σε μάθω να μιλάς και τάδικο φωνάξεις. Ξέρω πως θα έχεις την καρδιά τόσο καλή, τόσο γλυκή, που μες στα βρόχια της οργής τα χιάθε να σπαράξεις. Συ θα έχεις μάτια γαλανά, θα έχεις κορμάκι τρυφερό, θα σε φυλάω από ματιά κακή και από κακό καιρό. Από το πρώτο ξάφνιασμα της ξυπνημένης νιώτης. Δεν είσαι εσύ για μάχητες, δεν είσαι εσύ για το σταυρό. Εσύ είναι νοικοκαιρόπουλο, όχι σκλάβος ή προδότης. Κι αν κάποτε τα φρένα σου, το δίκιο φως της αστραπής και η αλήθεια σου ζητήσουνε, παιδάκι μου, να μην την πεις. Θεριά οι άνθρωποι δεν μπορούν το φως να το σηκώσουν. Δεν είναι αλήθεια πιο χρυσή σαν την αλήθεια της σιωπής. 1000 φορές να γεννηθείς, 1000 θα σε σταυρώσουν.
Κατερίνα, ας ξεκινήσουμε από το 2014. Ανεβάζει στο ρίσκο της Κωστούλας Μητροπούλου σε σκηνοθεσία Χρήστου Πουσίνη. Διάβασα να συμπληρώσω λίγο, δεν είναι το ρίσκο και το τέλος. Είναι μια σειραφή 2 μονολόγων της Κωστούλας Μητροπούλου. Θέλω λίγα λόγια για αυτό το μονόλογο και τα μηνύματα που δίνει. Ίσως αν θες να κάνεις και ένα αφιέρωμα, να διαβάσεις, να πεις ένα κομμάτι μάλλον. Από το ρίσκο δεν έχω κάτι αυτή τη στιγμή. Ωραία, έχουμε τα άλλα όμως. Έχουμε τα άλλα βεβαίως, θα αναφερθούμε λίγο στα πιο πρόσφατα. Θα πω για το ρίσκο και το τέλος. Είναι μια γυναίκα η οποία αναπολύει, φαντασιώνεται, είναι υπαρκτό κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν. Έναν έρωτα, ανέφικτος, εφικτός, και εκεί αρχίζει και μιλάει με αυτό που οραματίζεται ή που ίσως έζησε, φαντάστηκε. Στο δεύτερο μέρος του έργου η γυναίκα αυτή γίνεται ηθοποιός επί σκηνής που κάνει μια πρόβα, ένα ρόλο, το ρόλο της. Και στο τέλος απευθύνεται στο σκηνοθέτη της και σε όλους αυτούς τους θεατές. Διάβασα ότι μέσα στο ρόλο φυσικά όλα αυτά. Το δέρμα σου ρίχνεται στη φωτιά του ρόλου. Και νομίζω ότι αυτό δεν είναι μόνο για το ρίσκο, αλλά και σε ό,τι κάνεις μέχρι τώρα. Και έχεις κάνει και θα κάνεις. Δεν ξέρω αν πραγματικά το δέρμα μου ρίχνεται στη φωτιά όπως λες. Απλά ξέρω ότι ζω την κάθε στιγμή σαν να είναι μοναδική. Δεν αφήνω τίποτα να περνάει. Δεν μένω στο παρελθόν. Μένω πάρα πολύ στη στιγμή. Και αυτή την κάνω ιερότητα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό κάνω και διαβάζοντας, προβάροντας ένα ρόλο. Και βέβαια όλο αυτό να πούμε ότι προϋποθέτει πολλή εργασία, ώρες, νύχτες, αγωνία, αδρεναλίνη. Αν όλο αυτό θα βγει έτσι όπως εσύ θέλεις να βγει και να μπεις τόσο καλά με πάθος να το αποδώσεις, γιατί αυτό που από ό,τι έχω δει τουλάχιστον είναι ότι θέλεις ή τέλειο ή τίποτα. Και αυτό σχετικό, δεν ξέρω ποιο είναι το τέλειο. Ξέρω μόνο ότι πραγματικά δεν γνωρίζω, γιατί δεν νομίζω ότι και κάποιος ηθοποιός μπορεί να πει ότι αυτό είναι τέλειο, αυτό δεν είναι. Η αλήθεια είναι ότι δουλεύω σκληρά. Ναι, μηδενίζω κοντέρ, δεν υπάρχει ύπνος, ξύπνιος, όλα είναι, είμαι δοσμένη σε αυτό που κάνω, ψυχήτη και σώματι. Κάτι που μου είπες πάνω στην τηλεότητα, απλά νομίζω ότι το δικό μου χαρακτηριστικό είναι ο ενθουσιασμός. Με αυτό ξεκινάω πάντα, σαν ένα παιδί που έχει ένα άλλο παιδί και πρέπει να φροντιστούν και τα δύο, μια μητέρα που φροντίζει το παιδί της. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό μήνυμα και σε λίγο πάλι μαζί, μείνετε κοντά μας. Αφού ξεκινήσαμε χρονικά, να πούμε ότι ο επόμενος μονόλογος, 2016 πέρυσι, στο Βρυσάκι, απογειώνεις και βάφεις με τα χρώματα του ουράνιου τόξου το μαύρο γιασεμί. Θέλω να συζητήσουμε για αυτόν τον μονόλογο που είναι της Μαρίας Μαραγκουδάκη. Ποιοι άλλοι συντελεστές είναι? Της πολύ αγαπημένης και εκλεκτής, Μαρίας Μαραγκουδάκη. Η σκηνοθεσία ήταν του Βασίλη Βασιλάκη και στο ζωντανά του Μπερλέκη έπαιζε ο μουσικός Νίκος Επίσκοπος. Με τον Νίκο, να αναφέρω εδώ ότι συνεργάζομαι και στους 3 αυτούς μονολόγους. Στο ρίσκο έπαιζε πιάνο, του Μπερλέκη στο Μαύρο Γεσεμί και στον φετινό μονόλογο που θα αναφερθούμε στο Μην έρθεις απόψε, που θα αναφερθούμε στην πορεία. Έχει κάνει τη μουσική επένδυση και το φωτισμό. Αν με ακούει, Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ. Ξέρεις ότι σε αγαπώ πάρα πολύ. Είσαι αξιόλογος άνθρωπος και εκλεκτός των εκλεκτών συνεργάτης.
Αν μου επιτρέπεις, μια μικρή περίληψη για το Βεβαίως. πώς και τι διαδραματίζεται και τι υποδίεσαι. Βεβαίως. Θέλω να πω μόνο 2 λόγια για τη Μαρία. Ναι. Η Μαρία έχει εκδοθεί για τη Μαραγκουδάκη. Έχει εκδοθεί ήδη μια ποιητική της συλλογή, το «Έστω ότι», από τις εκδόσεις Οδός Πανός του Γιώργου Χρονά. Σύντομα, πολύ σύντομα, αναμένουμε και την έκδοση συλλογής διηγημάτων. Γράφει ποίηση και μονολόγους, είναι μαθηματικός. Το Μαύρο Γεσεμί είναι ο πρώτος θεατρικός μονόλογος. Λοιπόν, στο Μαύρο Γεσεμί υποδίωμε μία κομμότρια η οποία παλεύει με το εγώ της και την ανάγκη να ακουστεί. Νιώθει τον πόνο, την οργή, το παράλογο του έρωτα που ούτε και φανταζόταν, όχι όμως και το δάκρυ, γιατί συχνά αναφέρει ότι δεν έκλαιγα ποτέ, μόνο για το Γεσεμί μου νοιαζόμουν μέσα στο έργο. Το Γεσεμί σε κρατάει σε μια αδιόρατη και όχι επιτηδευμένη αγωνία σε κάθε του πρόταση. Είναι ένας μονόλογος δοσμένος με χιούμορ, άνεση και αμείωτο ενδιαφέρον, με άπειρες αποχρώσεις συναισθημάτων. Αποφασίζει λοιπόν η κομμότρια, η νεαρή Σάντρα, να εκδικηθεί με απρόβλεπτες συνέπειες. Δεν θα πω τι γίνεται στο τέλος, γιατί ίσως το Γεσεμί ξανανεύει. Οπότε και πιστεύω ότι θα το ξαναδούμε κάποια στιγμή. Να ξανανεύει. Ναι. Έχω διαβάσει έτσι λίγο από το έργο και το έχω δει βέβαια, το ξέρεις. Εωρείται ένα φλεγόμενο εγώ. Ναι. Που όμως καταραίει όταν αντικρίζει την πραγματικότητα μέσα στον καθρέφτη του χρόνου. Ναι, μπορούμε να το ερμηνεύσουμε αυτό για την πραγματικότητα που όταν ανακαλύπτει, μάλλον αντικρίζει την πραγματικότητα, ακριβώς δεν είναι στο χρόνο. Είναι πάρα πολύ ωραία η περίληψη που έδωσε στο δελτίο τύπου η Μαρία εδώ. Είναι ακριβώς, ο οποίος βέβαια μπορεί να συμβολίζει και το χρόνο, ο καθρέφτης που της εξομολογείται, μάλλον της αποκαλύπτει μία πελάτησά της την ώρα που της έβαφε τα μαλλιά, αντάβιες ας πούμε έκανα που λέει στα μαλλιά, και την ώρα εκείνη την κοίταξα μέσα από τον καθρέφτη, αναφέρει η Σάντρα. Τη στιγμή δηλαδή που ακούει ότι ο εραστής ήταν με τη μητριά της, ο εραστής της Σάντρας. Κάπου εκεί... Όταν δηλαδή της λέει είδα... Θα πεις νομίζω κάποιο κομμάτι, έχει? Βεβαίως, ναι. Κάπου εκεί μπαίνει και η εκδίκηση, εκεί στην εκδίκηση. Εκεί ξεκινάει. Ναι, εκεί είναι, όπως έλεγε και ο σκηνοθέτης, εδώ είναι η main σκηνή. Την ώρα δηλαδή που την κοίταξα μέσα από τον καθρέφτη. Ναι. Ακριβώς εκεί, όπως λέμε και σε όλα τα έργα, υπάρχει κορύφωση. Εκεί κορυφώνεται λοιπόν το έργο. Εγώ θα πω μια άλλη σκηνή. Όλο βέβαια μου αρέσει το Γεσεμί πάρα πολύ, το αγαπώ, όπως αγαπώ και όλους τους ρόλους. Την άλλη μέρα φόρεσα μαύρα γυαλιά, μεγάλο καπέλο και στήθηκα έξω από το σπίτι της λεγάμενης. Περιμένοντας, έφαγα 2 σακουλάκια φιστίκια και 2 σοκολάτες, αποζημιώθηκα όμως. Σε λίγο τους είδα να βγαίνουν μαζί. Εκείνη φορούσε μια μαύρη στενή φούστα, σαν αυτή που φορούσε στην κηδεία του πατέρα μου. Τη Τζούλα. Αυτές αρέσουνε στους άντρες, οι ξέκολες. Την κοιτούσε λιγομένος και ας του ρίχνε μια δεκαετία. Πως κρατήθηκα και δεν όρμησε να τη σκίσω, ούτε κι εγώ ξέρω. Κρατήθηκα και εκείνη τη στιγμή είπα στον εαυτό μου: Σάντρα, η εκδίκηση είναι ένα κρύο πιάτο που σερβίρεται στον άλλον μόνο εκ των υστέρων. Γι' αυτό γύρνα σπίτι σου. Πέταξε σοκολάτες, αλαντικά, γλυκά, ξηρούς καρπούς και σκέψου. Δεν θα μπεις εσύ φυλακή για τα μούτρα τους. Από αύριο κιόλας, πρώτον, κόβεις τα χαπάκια της ευτυχίας. Δεύτερον, γίνεσαι και πάλι η παλιά Σάντρα στο κομμωτήριο. Τρίτον, αρχίζεις δίαιτα. Και τέταρτον, οργανώνεις και εκτελείς το τέλειο έγκλημα. Με το που μπήκα στο σπίτι, κατέρευσα. Πάνε οι λίστες, πάνε οι σοκολάτες, πάνε κι όλα. Θέλω να μου πεις όλο αυτό, η προσπάθεια όσο αφορά στις πρόβες, πώς γίνεται χρονικά, πώς μεταφράζεται συναισθηματικά η φόρτιση, πώς αποφορτίζεται μετά μπαίνοντας στην προσωπική σου ζωή που δεν είναι το θέατρο, εντάξει μπορεί να είναι 10 ώρες.
Πώς γίνεται, περνάνε κάποιες ώρες για να συνέλθεις από όλο αυτό? Ναι, ευτυχώς δεν περνάνε πολλές ώρες, γιατί αλλιώς οι ηθοποιοί δεν θα μπορούσαμε να λειτουργήσουμε αν μέναμε στο ρόλο. Ειδικά μετά από τις παραστάσεις χρειάζομαι λίγο παραπάνω χρόνο για να επανέλθω σε εισαγωγικά. Κατά τη διάρκεια των προβών δεν μπορώ να πω ότι μου είναι τόσο δύσκολο. Ίσως είναι η αγωνία για να φτάσεις, αυτό που λέμε, στην έκθεση, στο κοινό. Γιατί ο καλλιτέχνης εκτίθεται ανά πάσα στιγμή και μέσα και στη διάρκεια της πρόβας. Τώρα κάτι άλλο. Την ικανοποίηση τη νιώθεις απαραίτητα με μια καλή κριτική που θα σου κάνουν οι θεατές ή κάποιος ειδικός ή μια καλή σου φίλη, ή μόνο όταν εσύ νιώθεις ότι έδωσες ό,τι καλύτερο? Για τον καλλιτέχνη, και μάλλον θα μιλήσω προσωπικά για μένα, η μεγαλύτερη επιβεβαίωση είναι το μοίρασμα. Και το μοίρασμα το αισθάνεσαι βλέποντας τα βλέμματα των ανθρώπων να είναι καρφωμένα επάνω σου, και το να αφουγκράζεσαι τη στιγμή εκείνη την ψυχή τους. Γιατί είναι να δούνε και λαβήν όλη αυτή η διαδικασία. Αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο χειροκρότημα. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση. Αυτό, ανεξάρτητα των κριτικών που μπορεί να γράψει κάποιος ή που να δεχτείς μετά. Είναι η στιγμή εκείνη, αυτή η μαγική στιγμή. Να πω εγώ από τη μεριά του θεατή ότι δεν έχει υπάρξει κάτι αρνητικό σε ό,τι έχεις κάνει. Σε παρακολουθώ πιστά αρκετά. Ξέρω δε ότι ο κόσμος που έρχεται είναι εκπρόσωποι από το χώρο της λογοτεχνίας, ποιητές, συγγραφείς, καλοί φίλοι και λιγότερο γνωστοί και περισσότερο γνωστοί. Είναι κόσμος ο οποίος θέλει να δει, θέλει να καταλάβει, να νιώσει, γιατί όλο αυτό είναι μια συγκίνηση, και το λέω κάθε φορά, γιατί η συγκίνηση σε πάει παρακάτω. Αισθάνθηκε στο μοίρασμα. Ακριβώς. Δεν είναι σπουδαίο αυτό, ακριβώς. Κατερίνα? Αυτό σου δίνει την όθηση για να προχωρήσεις, ακριβώς, για να πας παρακάτω. Ναι. Και ας μην ξεχνάμε ότι πάντα η απόσταση που έχουμε να διανύσουμε κάθε φορά από το σημείο που ξεκινάμε έως το άπειρο είναι ίδια όπου και αν έχουμε φτάσει. Δηλαδή δεν πρέπει να επαναπαυτούμε στο ότι εδώ κατακτήσαμε τη διαδρομή. Η διαδρομή είναι ατέρμονη και συνεχώς ο αιώνιος και επικίνδυνος εχθρός μας είναι ο εαυτός μας. Οπότε με αυτόν παλεύουμε και στην τέχνη του θεάτρου. Στο δεύτερο ημίωρο θα πάμε στο επόμενο, το πρόσφατο μονόλογο που είπαμε και λίγο πριν. Βεβαίως. Στον Μπαράκι της Διδότου. Να κάνω μια παρένθεση, αν έχουμε χρόνο πριν πάμε στο επόμενο ημίωρο, δεν προλαβαίνουμε. Μάλλον στο τέλος διαβάζουμε. 2 λεπτά, ωραία. Καλό είναι να το κάνουμε ολοκληρωμένα μετά. Ωραία. Έτσι, σε αυτό το μικρό διαλυματάκι που θα ακουστεί και το επόμενο όμορφο της κιθάρας κομμάτι. Έτσι. Ωραία, έχουμε 2 λεπτά νομίζω και θα ήθελα να αναφερθώ σε 3 σημεία. Τέχνη, ζωή, βιοπορισμός. Πιστεύεις ότι στην εποχή που ζούμε, σε αυτή την εποχή, στο 2017, μέσα από την τέχνη, η ζωή του ηθοποιού μπορεί να γίνει κοπηλάτης της καθημερινότητας, χάνοντας βέβαια κατά πολύ την οικονομικο-ηθική αξία που όλοι έχουμε χάσει, όχι μόνο ο χώρος της τέχνης? Με λίγα λόγια, μπορείς να βιοποριστείς μόνο από το θέατρο? Νομίζω πως όχι. Προσωπικά όχι, γι' αυτό και ευτυχώς έχω και την βασική μου δουλειά που μου αποφέρει ένα
εισόδημα, έτσι ώστε να μπορώ αυτό να το αξιοποιήσω όσο μπορώ και όσο γίνεται σε αυτό που πραγματικά αγαπώ, στο Ευζήν. Ξέρεις, έχουμε το Ζήν για το Ευζήν πάντα. Ναι. Έχω αναρωτηθεί πάρα πολλές φορές, γιατί έρχονται καινούρια παιδιά, τελειώνοντας το Λύκειο ή και λίγο πιο πριν, προσπαθώντας να μπουν σε κάποια σχολή, σε κάποιο πανεπιστήμιο ίσως κλπ. Αγαπώντας πάρα πολύ αυτό το χώρο και θέλοντας να δώσουν, αλλά μπαίνει η παράμετρος θα μπορώ να ζήσω έτσι. Ναι. Θα το βρω το θέατρο που θα συνδέσει, γιατί είναι κάποια πράγματα πια πρακτικά. Βεβαίως. Έτσι, δηλαδή ο χώρος τον οποίο θα τον πληρώσεις. Βέβαια, και πολλά άλλα μαζί θα σου δώσουν που δεν θα μπορείς να κάνεις κάθε μέρα. Θέατρο πλέον ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι μια φορά την εβδομάδα. Ναι. Ωραία. Αυτό μέσα σε ένα μήνα, που ο μήνας αυτός θα έχει τα 1.002 έξοδα, μπορεί να έρθει σε ισορροπία? Λες όχι, Λέω όχι. Ωραία. Λέω όχι, απλά παίρνεις το ρίσκο. Αυτό. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, θα συνεχίσουμε και πάλι μείνετε κοντά μας. Ποίηση στην εποχή της εκποίησης, Μεγάλο Σάββατο σήμερα, έχουμε πολλά να πούμε σε λίγα λεπτά μαζί. Επικοινωνία 94 FM.
αναφέρω εδώ ότι το κομμάτι που ακούμε είναι ένας ισπανικός αυτοσχεδιασμός, πεντάλ κιθάρας και κλασικής, από το Δημήτρη Καλογερά, ισπανικό και υπηρώτικο. Κατερίνα, τι είναι αυτό που ακούσαμε? Τι είναι αυτό που ακούσαμε? Μιλάει αυτό που ακούσαμε. Εγώ δεν θα πω περισσότερα, μόνο τι είναι. Είναι απόσπασμα από το έργο του Γιώργου Κερτσόπουλου «Μαραθώνας» με 12χορδη κιθάρα από το Δημήτρη Καλογερά. Τον άντρα μου, να αναφέρω εδώ. Πραγματικά συγχαρητήρια. Ευελπιστώ κάποια στιγμή να τα πούμε από κοντά. Θέλω να συνεχίσουμε όμως για αυτή τη χρονιά 2017 ένα ακόμα θαύμα της τέχνης που έχει τίτλο «Μην έρθεις απόψε». Παρουσιάζεται στον μπαράκι της Ιδώτου και εκεί βάζεις φτερά στο έργο της Νιώβης Ιωάννου με την σκηνοθετική παρέμβαση του Κώστα Βαρβαρίγου, του Δημήτρη Βαρβαρίγου, όπου έδωσε το κατάλληλο ύφος. Το έργο εκτυλίχθηκε σε ένα αφαιρετικό φόντο με πλήρη συμβολικότητα. Όπως είπες και πριν, η ατμοσφαιρική μουσική επένδυση πραγματοποιήθηκε από τον Νίκο Επίσκοπο. Να διορθώσω. Επίσκοπο. Για πες μας λίγο για αυτό το έργο. Για αυτό το έργο, ναι. Η Ζανέτ της Νιώβης Ιωάννου είναι μια γυναίκα 45 ετών με ψυχωτική συμπεριφορά, η οποία βρίσκεται κλεισμένη σε μια μικρή σοφίτα στην Μονμάρτρη, μέσα σε μια αφόρητη και ακραία μοναξιά. Όλος ο κόσμος της αυτό το μικρό διαμέρισμα. Ζει μόνη, ζωντανεύοντας σταθμούς της ζωής της με όσα δύσκολα γεγονότα βίωσε από τις βίες, ατυχείς και προδοτικές συμπεριφορές των ανθρώπων που αγάπησε. Οικογένεια, τραυματικές εμπειρίες της παιδικής ηλικίας, έρωτες παράφοροι, λάθη και πάθη ζωντανεύουν μέσα από ένα ψυχολογικό δράμα που καταδεικνύει τη συμπεριφορά των ανθρώπων που βιώνουν την απόλυτη ψυχική αποξένωση. Αυτή η γυναίκα λοιπόν, η Ζανέτ, αναπολύει και φαντασιώνεται έναν παρελθόντα χρόνο, όμως σε επίκαιρα υπαρξιακά ζητήματα, που πραγματικά το κείμενο είναι αφοπλιστικό με το ρεαλισμό του. Θέλεις να αναφέρω ότι η Νιώβη Ιωάννου είναι ποιήτρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ και από εδώ που μου εμπιστεύτηκε τη Ζανέτ. Την αγάπησα τη Ζανέτ. Χέρι-χέρι μαζί με τον Δημήτρη Βαρβαρίγο την χτίσαμε από την αρχή. 3 και μήνες προβών, 3 ώρες σχεδόν καθημερινά. Φτάσαμε νομίζω σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα.
δύσκολος ρόλος, γιατί δεν είχες να βγάλεις μόνο τις αναζητήσεις της Ζανέτ και είχες να βγάλεις και την ψύχωσή της, που είναι διπλά δύσκολο. Εκεί θέλω να σταθώ. Πόσο σε δυσκόλεψε να γίνεις και να ταυτιστείς με αυτήν τη γυναίκα? Πάρα πολύ. Νομίζω πάρα πολύ. Θεωρώ ότι ήταν από τους δυσκολότερους ρόλους αυτός που κλήθηκα να... Δηλαδή αν όλοι οι άλλοι ρόλοι, ας πούμε, θέλανε 5 προσπάθειες, πιστεύω ότι αυτό ήθελε διπλάσιες. Είναι πολύ λεπτή η ισορροπία. Να μην γίνει μανιέρα, σε όλους τους ρόλους βέβαια εγκυμονούμε να πάθουμε κάτι τέτοιο. Εννοείς να μπεις στην υπερβολή ή να κάνεις κάτι λιγότερο? Ναι, ή να κάνεις κάτι λίγο προσποιητό. Αυτό ή κάτι λιγότερο, απλά να μην... Αυτό που λέμε μανιέρα, είναι ο θεατρινισμός. Ναι. Απλά το προσποιούμε. Δουλέψαμε πάρα πολύ με τον Δημήτρη. Θεωρώ ότι εδώ έτσι ήταν πολύ σύμμαχος, 2 σύμμαχοι εκεί. Διαβάσαμε πολλές βιογραφίες ψυχωτικών, είδαμε αρκετά βίντεο ψυχωτικών, προσωπικά επισκέπτηκα διάφορες κλινικές. Έχω και μια εμπειρία από την νοσηλευτική. Δεν ήμουν και άσχετη έτσι με το αντικείμενο όσον αφορά το ιατρικό κομμάτι. Και με τη φαντασία του Δημήτρη, γιατί ο συγγραφέας έχει φαντασία, μπορεί ο Δημήτρης να μην είναι σκηνοθέτης, αλλά θεωρώ ότι άριστη είναι η σκηνοθετική του παρέμβαση εδώ και στηρίχτηκε πάρα πολύ στην εμπειρία του και στην φαντασία του, ο οποίος είναι και εκείνος αξιόλογος συγγραφέας, με πάρα πολλά έργα και θεατρικά έργα. Θέλω και να δευτερόλεπτο εδώ αναφέρω ότι πεζόταν το έργο του Δημήτρη Βαρβαρίγου, Τρισβάλτη, Μαρίνα Τσετάγεβα, από τη Μαρία Σιμεών και σκηνοθεσία Γιάννη Διαμαντόπουλου φέτος, στο Life and Art Theater. Δηλαδή 2 έργα, το ένα το σκηνοθετούσε, το δικό μας δηλαδή της Νιώβης, και το άλλο ήταν δικό του που πεζόταν την ίδια ακριβώς περίοδο και τα 2. Και νομίζω και τα 2 έτσι απίστευτο. Με μεγάλη επιτυχία. Και οι 2 μονόλογοι πήγαν πολύ καλά. Θα ήθελα να πεις ένα κομμάτι, όμως να ρωτήσω κάτι πριν από αυτό. Η σκηνοθετική παρέμβαση πόσο ακουμπά πάνω σου και τι είναι αυτό που θα σε κάνει να το υλοποιήσεις? Έχει να κάνει με τον άνθρωπο ή με την ιδιότητά του? Για τη χημεία μιλάω, του σκηνοθέτη, του ηθοποιού. Πολύ ωραία ερώτηση. Συνήθως υπάρχει μια σύγκρουση σκηνοθετών ηθοποιών κατά βάση. Εδώ η ιδιοσυγκρασία του Δημήτρη με άγγιξε. Ο Δημήτρης έκανε, και η αλήθεια είναι αυτή, δεν λέω κάτι προσποιητά αυτή τη στιγμή, διδάσκεται τους άλλους, αναγνώριζαν αυτό που θέλετε να τους πείτε και απλά το είχαν ξεχάσει. Ο Δημήτρης πραγματικά έτσι δίδασκε. Ήταν άριστη συμπεριφορά το απέναντί μου κατά τη διάρκεια των προβών. Δεν είχε δηλαδή την πρόθεση ούτε να μειώσει και να ταπεινώσει αυτόν που είχε απέναντί του. Στη συγκεκριμένη εμένα, όπως συμβαίνει τις περισσότερες φορές με τους περισσότερους σκηνοθέτες. Δεν ξέρω γιατί, αλλά και έχει γίνει πλέον καθεστώς να φωνάζουν, να έχουν δηλαδή μια άσχημη συμπεριφορά όταν δεν έχουν αυτό που θέλουν, το αποτέλεσμα. Ναι. Δεν νομίζω όμως ότι φωνάζοντας ή πιέζοντας τόσο πολύ τον ηθοποιό θα είναι έτσι εφικτό το αποτέλεσμα. Σε μένα τουλάχιστον αυτή η μορφή σκηνοθεσίας δεν αποδίδει. Και αν απέδωσε στο παρελθόν, στο παρόν δεν θα, και στο μέλλον μάλλον, όχι στο παρόν, στο μέλλον δεν θα υφίσταται. Θα είμαι πολύ προσεκτική με τους συνεργάτες μου στο εξής. Πρώτα θα είναι άνθρωποι και μετά οι δήμονες εισαγωγικά. Θέλουμε εγώ, οι ακροατές, ο Στέλιος και η Αγγελική Κόλλου που είναι σήμερα μαζί και την καλωσορίζουμε. Γεια σου αγαπημένη Αγγελική, γλυκιά δοτικότατη. Από το χώρο της τέχνης και εκείνη. Λοιπόν, θέλουμε να ακούσουμε κάτι ζωντανά. Θα προσπαθήσω. Ένα κομμάτι από το «Μην έρθεις απόψε», ένα απόσπασμα. Τα λευκά περιστέρια
Τα λευκά περιστέρια ανέκαθεν με πανέφεραν στην πραγματικότητα. Η λευκή προσδοκία κάθε που άνοιγαν τα φτερά τους να πετάξουν μακριά. Καθόμουν με τις ώρες στο παράθυρο και τα χάζευα, ώσπου οι φωνές από την κουζίνα γίνονταν ουρλιαχτά. Και τότε δινόμουν τα φτερά τους εγκαταλείποντας το μισητό μου κορμί, χωρίς προορισμό, ελεύθερη και αυτάρκη στη μοναξιά μου. Η Ρεν ούρλιαζε πως θα τον σκοτώσει αν τολμούσε να με ξαναγγίξει. Εκείνος τη χτυπούσε αλίπητα και πάντα κατέληγαν να κάνουν έρωτα πάνω στο τραπέζι. Ύστερα εκείνη ανάμεσα στους λυγμούς της ψιθύριζε. Πόσο σε μισώ, Ζακ, για αυτό που κάνεις στο μωρό μου. Και εκείνος έφευγε χτυπώντας πίσω του την πόρτα δυνατά. Εκείνη καθάριζε σχολαστικά το τραπέζι, άναβε τσιγάρο και αποτελείωνε το κρασί της, μουρμουρίζοντας συνέχεια το ρεφρέν από το παιδικό τραγουδάκι που τραγουδούσε όταν μου χτένιζε τα μαλλιά. Της άρεσε τη Ιρέν να μου χτενίζει τα μαλλιά. Ήταν οι μοναδικές στιγμές που ένιωθα πως μ' αγαπούσε. Άρωμα τριαντάφυλλο είχαν εκείνες οι στιγμές. Όπως το λάδι που άπλωνε πάνω τους για να ημερέψει το χάδι. Εκείνο το πρωί που τη βρήκα να κοιμάται με κομμένες τις φλέβες της, ήταν η πρώτη φορά που την είπα «Μαμά!» Κοίταζε ψηλά το ταβάνι, θυμάμαι, με μια γυάλινη απορία στα μάτια. Τόσο δική μου και ξένη ταυτόχρονα, όπως οι μέρες που αγκάλιαζαν την κοινή μας παραμονή στην απόγνωση. Πήγα από πάνω της και την ανάγκασα να με κοιτάξει. Ένιωσα πως δεν άντυχε το βλέμμα μου. Της έκλεισα απαλά τα μάτια. Την πήρα στοργικά στην αγκαλιά μου. Θα γυρίσει, μαμά, αφού το ξέρεις πως πάντα γυρίζει σε σένα. Καμιά δεν αγαπάει καλύτερα από την Ιρέν. Καμιά δεν ξέρει να αγαπάει καλύτερα από σένα. Ύστερα την πήρα στην αγκαλιά μου και της τραγούδισα το αγαπημένο ρεφρέν. Δεν ξέρω πόσες ώρες, πόσες μέρες πέρασαν. Θυμάμαι μόνο πως η σκέψη μου είχε γίνει μια κόκκινη ευθεία που πήγαινε και ερχόταν στα σκεπάσματα και πως το άρωμα του τριαντάφυλλου σάπισε στα μαλλιά μου και ξαφνικά δεν μπορούσα να αναπνεύσω και έπαψα να ζω και χάθηκα και μετά κάποιος με σήκωσε αγκαλιά και βρέθηκα σε έναν άλλο κόσμο, παραδομένη σε ένα χερέκακο γέλιο και τα μαλλιά μου κουρεμένα κοντά και το σώμα μου να πονάει, να πονάει, να πονάει αφόρητα. Λέμαργη μνήμη στον τοίχο. Γράφει στη νύχτα στο φως των κεριών. Βιαστική, σαν να φοβήθηκε να αγγίξει. Ακάθεκτη, σαν να διεκδικεί μια ταυτότητα. Πώς να διασχίσω τη σκιά μου. Είναι ιερός του σκοταδιού ο τόπος. Και έχει το άρωμα των ξεχασμένων λουλουδιών όταν φυσάει. Πονάω απόψε, Φιλίπ. Πονάω. Και εσύ δεν είσαι εδώ. Ναι, εγώ σε έδιωξα, το ξέρω. Τα υπόλοιπα επισκηνείς. Μετά από αυτό το συγκλονιστικό να συνέλθουμε με ένα κομμάτι σόλο κιθάρα που τόσο μας αρέσει. Πάμε.
Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα ακόμα ποίημα. Χωρίς να μπερδέψω τους θεατές, ένα ποίημα, θα πάω λίγο στην συγγραφέα του Γεσεμιού, τη Μαρία τη Μαραγκουδάκη, μετά θα πάω στη Νιώβη Ιωάννου. Λοιπόν, ξεκινάω με Μαρία Μαραγκουδάκη από την ποιητική συλλογή «Έστω ότι» που αναφέραμε πριν. Σαν μαθηματικός λοιπόν που είσαι, Μαρία μου, αυτό το ποίημα το αφιερώνω εξαιρετικά σε σένα και στον Νίκο. Αγνώστου βαθμού η εξίσωση, με παράμετρο που οι τιμές της πάλονται ανάμεσα σε φεγγαριού Ανατολή και στο άρρητο της αμυγδαλιάς. Οι σταθεροί συντελεστές, πανάρχια κλειδωμένοι θρύλοι, σχέσεις, επιθυμίες, οράματα, συνήθειες, στιγμές μαγείας, στιγμές σιωπής, στιγμές μίσους. Ακολουθούν αθόρυβα. Όμως η βαρύτητα ασταμάτητα λαιλατή. Είναι νόμος αυτός. Τους όρους όλους, τις πράξεις όλες της εξίσωσης. Ακόμα ναι, ακόμη και αυτόν τον περίφημο άγνωστο Χ. Μερικοί λένε τον γνώρισαν. Τέλος, μένει το ίσον, μόνο του. 2 μικρές παράλληλες γραμμούλες. Και ένα ακόμη, είναι το τελευταίο στη συλλογή της, λέγεται «Ψεύτικη ακρογιαλιά». Ζούμε με ψέματα ή μήπως στα ψέματα? Γιατρέψαμε πληγές με του καντιλιού το λάδι, με παραμύθια και περίτεχνα επίθετα. Όμως το λάδι είναι ντεμοντέ και τα καντήλια γίνανε ηλεκτρικά. Η ήχη ψηφιακή, χωρίς παράσιτα, καμπάνα, σαν τα ουσιαστικά. Τώρα βέβαια όλο και κάποιο μπαμπάκι βουτυγμένο στο λάδι κρατήσαμε για τις δύσκολες στιγμές. Το καταχωνιάσαμε σε εικονοστάσι μυστικό. Να, εκεί, δίπλα στις ασπρόμαυρες φωτογραφίες των προγόνων, ανάμεσα στον ερωτόκριτο και στη γαρουφαλιά που πότιζε και κανάκευε η μάνα μας. Πίσω από την εικόνα του Αγίου Μινά του Στρατιλάτη. Δεξιά από τους ανεκπλήρωτους έρωτες και αριστερά από σχέδια επαναστάσεων. Το ανασύρουμε κρυφά. Μη μας πάρει χαμπάρι η λογική και η τεχνολογία. Ευωδιάζει ποίηση. Σπασμένες φωνές μας συμβουλεύουν ακόμη. Διηγούνται ημιτελείς και θολές ιστορίες. Γαληνεύεις, χαμογελάς, τρελαίνεσαι, έχεις έναν σφάχτη που δεν εντοπίζεται. Συχνά οι αναμνήσεις κρατούν δίκοπο μαχαίρι που σε τρυπάει ειδονικά. Χάρτινο το φεγγαράκι, τραγουδά βραχνιασμένη η Μελίνα. Και πεθαίνουμε στα αλήθεια. Έχουμε λίγα λεπτά ακόμα για να διαβάσουμε λίγο της Νιώβης. Αυτό οπωσδήποτε. Να συνεχίσουμε 5 λεπτά νομίζω. Βεβαίως. Ναι. Ξεκινώ. Θα ξεκινήσω λοιπόν από την συλλογή της Ισάτοπον, εκδόσεις Μανδραγόρας 2017. Τα περσινά χελιδόνια θα φέρουν και φέτος την Άνοιξη. Και ο Αυτόχειρας θα γράψει στίχους σε θερμοκρασία δωματίου, πίνοντας νερό από το ίδιο λουλούδι. Το κορίτσι με την μπλε φωνή του είπε πως ο ουρανός είναι ψέμα και πέταξε ένα κέρμα ψηλά. Θα έρθει και απόψε να ανοίξει το παράθυρο, θα χαϊδέψει απαλά την πεταλούδα στον ώμο του και θα φύγει. Επίσης, ένα ακόμη από την ίδια ποιητική συλλογή, Νιώβη Ιωάννου, εκείνοι οι άνθρωποι που παραμονεύουν τα μάτια μου, όμως δεν έχω τίποτα. Εκείνοι οι άνθρωποι ακόμα παραμονεύουν τα μάτια μου, όμως δεν έχω τίποτα να σώσω εκτός από το καρφί που ακόμη κρατάει το μυαλό μου λευκό. Και ένα φύλλο μεσημεριού λαχανιασμένο που ξέμεινε να φουγκράζεται τη σιωπή μέσα από τη χαραμάδα της πόρτας. Σε αυτό το σημείο θέλω να μιλήσω. πω και που θα παίξουμε. Μην ξεχάσω. Λοιπόν, το Μην έρθεις απόψε ταξιδεύει. 15 Μαΐου πάει Κόρινθο. 9 Ιουνίου και 10 Ιουνίου Κρήτη Ηράκλειο. 24 και 25 Ιουνίου στον Πολυχώρο Αλεξάνδρεια, για τους θεατές που δεν πρόλαβαν να δουν το Μην έρθεις απόψε. Και περιμένουμε ημερομηνίες για Τίνο που είναι σίγουρο και Πάρο.
Και όχι μόνο. Εύχομαι επιτυχίες. Ευχαριστούμε πολύ. Και νομίζω ότι θα είναι τέλεια. Και μία δουλειά μου ακόμη, η οποία είναι «Παίρνω το ρίσκο και σπάω τη σιωπή», μουσικοποιητικό δρόμενο, 28 Μαΐου, στον μπαράκι της Διδότου, ετοιμάζεται με την μουσικό, τραγουδίστρια και δασκάλα φωνητικής Άνθια Κωνσταντινίδη, τον κιθαριστή Τάσο Γκαραβέλα και εμένα σε ποίηση, πεζό και όχι μόνο. Κατερίνα μου, αξίζεις ό,τι καλύτερο. Θέλω να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε. Θα ήθελα και εγώ από τη μεριά μου να πω κάτι για την αγάπη. Είναι κάτι που δεν το λες ποίημα. Θα το πω σαν ποίημα. Θα επιλέξω την λογική του παραλόγου να σε γνωρίσω. 1000 φωνές ακούγονται. Είναι παράτολμο, λέει η αλήθεια. Είναι παράδοξο, λέει η συνείδηση. Είναι εγκληματικό, λέει η καχυποψία. Είναι ασυμβίβαστο, λέει ο υπολογισμός. Είναι άτοπο, λέει ο νους. Είναι κατρακύλισμα, λέει η αξιοπρέπεια. Είναι δίκοπο μαχαίρι, λέει το δίλημμα. Είναι επιλογή, λέει ο υπόλογος. Μα είναι εμπειρία, λέει ο εγωισμός. Όχι, όχι, λέει μια άλλη φωνή. Είναι αγάπη και το λέει η καρδιά. Ο πιο γλυκός πόνος. Εύχομαι σε όλους, από μένα την Αγάθη Ρεβίθη, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα. Ας προσπαθήσουμε να ανατρέψουμε αυτό το επίκαιρο γράφημα του Κώστα Βάρναλη και ας κάνουμε ό,τι καλό έχουμε μέσα μας πράξει κάθε μέρα. Αγάπη, αλληλεγγύη και συγχώρεση. Ευχαριστώ πολύ την Κατερίνα Γκατζόγια. Για μια ακόμα φορά μας συγκίνησε τους ακροατές. Θα ήταν πολύ καλύτερα να δούμε και να ακούσουμε όλο το έργο από κοντά. Κατερίνα, πολλές επιτυχίες και προσωπικές και στον χώρο πάρα πολύ, Αγάθη μου, του θέατρου. Για την όμορφη εκπομπή. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω και τους θεατές, τους ακροατές μας μάλλον εδώ, έχουμε μπερδευτεί με το θέατρο, και να πω και εγώ έτσι, πέρα από τα χρόνια πολλά, την καλή Ανάσταση και το καλό Πάσχα που όλοι ευχόμαστε, να πω ότι με όλους τους ανθρώπους που ερχόμαστε σε επαφή, είναι καλό να κρατάμε τα κομμάτια που μας ενώνουν και όχι αυτά που μας χωρίζουν, γιατί όλοι παρουσιάζουμε τέλειους εαυτούς. Δεν είναι έτσι. Είμαστε όλοι ατελείς. Και επίσης, καλό είναι να είμαστε ανοιχτοί, να μην είμαστε σαν τα καράβια, κλεισμένα στις μποτίλιες, όπως βλέπουμε αυτή, πέρα από την μικρόψυχη συμβατική ηθική. Και επίσης, να ανοίγουμε πάντα τα πανιά μας, εκεί που οι αιθέρες ευωδιάζουν με ωραίους τρόπους, μεγάλες ανοιχτές ψυχές, γλυκύτητα, καλοσύνη, χαρά, αγάπη κατά το δοκούν. Και βέβαια να συγχαρούμε τον Δημήτρη Καλογερά. Γεια σας, είναι στην καρδίτσα αυτή τη στιγμή και μας ακούνε. Και το γιο. Γεια σας παιδιά, γεια σου Δημήτρη, γεια σου Λεωνίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε και οι δύο αξιόλογοι. Συνεργάτες και συμπορευτές. Ακούσαμε ό,τι καλύτερο. Συντροφέ μου Δημήτρη, γεια σου. Ακούσαμε ό,τι καλύτερο για αυτή τη μέρα. Πάντα με την επιμέλεια του αγαπημένου Βαγγέλη Παπά δίπλα μας. Ευχαριστούμε Στέλιο Παγουλάτε και την Αγγελική Κολλιού. Την πρόσκληση. Καλή Ανάσταση σε όλους. Καλή Ανάσταση. Γεια σας.